λέτε. Αλήθεια είναι αυτό που έμαθα, ότι είσαστε, λέει, όλα έξυπνα παιδιά. Ότι έχετε, λέει, και δυνατή φωνή. Για πείτε μου να ακούσω μια δυνατή καλησπέρα. Εσείς με ξεκουφάνατε. Πάει ταυτάκι μου. Πάει ταυτάκι μου. Μου το ξεκολλήσατε. Θα το πάω για ανταλλακτικά. Έφυγε λοιπόν ταυτί μου από τον νεροκολόκητο. Πήρε την κατηφόρα και έφτασε εδώ ίσα με το ποδάρι. Πίφρωμα. Έχω αναταπλύνει από τη μάθησή μου. Σήμερα λοιπόν, παιδάκια, θα παρακολουθήσετε μια φετομουτσουνάρα. Θα κάνουμε και κάτι γέλια. Θα κατουρηθούμε στα γέλια. Κάποιος έρχεται. Πάω να φύγω, πριν φύγω θέλετε να σας χαιρετήσω στα αγγλικά. Να βγάλω το καπέλο μου. Good night. Bye bye. Σε κάτω. Πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Με κούρασε ο μοντικός. Δεν μου λέτε, μήπως κουραστήκατε κι εσείς και θέλετε να τελειώσει η παράστασή μας εδώ? Σας αρέσει να συνεχίσουμε? Ένα κόκαλα γέρασα. Ωραία. Και τα κολλητήρια τώρα θα πάω μέσα στην παράγκα να ρίξω 5 ζευγάρια ώρες ύπνο. Υποβρυχίωσα. Στην αγορά πουθενά ο Περεγιώσης. Παιδάκια, μήπως ξέρετε εσείς που είναι ο Περεγιώσης? Στην παράγκα του είναι. Κοιμάται ο ύπνας. Να τα Περεγιώση να το ξυπνήσουμε. 1, 2, 3. Γιος, έλος μου. Βρε ο φίλος σου, ποιος σκύλος βρε, εγώ ψόφισε ο σκύλος μου. Εγώ είμαι βρε, ο Χατζιαβάτης. Καραγκιόζάκι μου, ματάκια μου, φρυδάκια μου. Δεν μου λες, δεν σου λέω πας και τα λες οι κουτσομπόλες. Όλοι εδώ στην ΚΟ το ίδιο μου είπανε. Σταμάτα βρε, Καραγκιόζη. Θυμάσαι που από μικρό παιδί του θείου σου του Μανώλη ενηρευόσουν να κάνεις εκείνο το μεσεπολίσιο ο Βεζίρης. Ο Βεζίρης γιατί Καραγκιόζη μου έχει χάσει το παιδί του, την κόρη του, την αγαπημένη, τη Φατιμέ. Και καιρό τώρα ψάχνουνε σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης αξιωματικοί στρατιώτες, με κανένα όμως αποτέλεσμα. Έχει λοιπόν απελπιστεί ο Βεζίρης και του είπα ότι εσύ που δεν θα κάνεις το ταξίδι ίσως σε μια τελευταία του ελπίδα. Γι' αυτό λοιπόν θα σου δώσει τα χρήματα να κάνεις το ταξίδι. Θες να πας Καραγκιόζη? Και βέβαια θέλω. Παιδιά, να κάνω το ταξίδι που έλεγα, Ναι. Έλα να πάμε. Θα τον φωνάξω να μιλήσεις, να είσαι ευγενικός. Εγώ δεν θα είμαι μπροστά να λέτε αυτά που πρέπει εσείς. Βρε, αφού κάνουμε αφαίρεση. Και εγώ αφαίρεση κάνω πατερούλη. Παιδάκια, πείτε του εσείς πόσα θα του μείνουνε. Άκουσα πιτσικό μου. Άκουσα να τα φάω μόνος μου, άντε βρε μονόφαλα. Για να δω ποιος είναι ο εξυπνότερος τώρα. Για πες μου κολλητήρι. Τι είναι αυτό το πράγμα που όταν περπατάμε περπατάει, όταν σταματάμε σταματάει? Είναι η σκιά μας. Όχι. Τα πόδια μας. Ούτε τα ποδάρια μας. Βοήθησε με λίγο. Να σε βοηθήσω. Εκεί δεν πουλήσω η πανίδια. Για πες μου τώρα κολλητήρι. Ποια ζώα μας δίνουν το γάλα? Η κατσίκα, το πρόβατο, η αγελάδα, η μαρμελάδα. Και μαρμελάδα. Ο υποπόταμος. Ποιος υποπόταμος βρε? Η αλεπού και ο ουρακοτάκος. Ποιος ουρακοτάκος βρε? Πες μου εσύ ποιο ζώο μας δίνει το τυρί? Ο μπακάλις. Ποιο μπακάλις ζώο είναι?